Εδώ! Κάπως έκανα. Εδώ είμαστε. Εδώ στο έκτο δημοτικό σχολείο. Η πόρτα ανοιχτή εκεί. Πάμε να το κάνουμε με την παρέα εδώ. Ας πάμε. Ανοίξτε φακό, εγώ δεν έχω ανοίξει. Απλά αγνοήσει τη φωνή μου, είμαστε εδώ με τους άλλους. Δεν φαίνομαι. Να μην φέρεις για να το ανεβάσεις στο YouTube ο κόσμος. Και εγώ θα στραβήσω. Αφού εσύ δεν έχεις κανένα στο YouTube, Γιάννη. Έχω κάνει. Έχω. Πόσους αγραμμένους έχεις? Πόσους αγραμμένους? 4. Α, ωραία. Βαριέμαι, στα αγγλικά. Περιμένω να βάλω Ωμα! Α, αμάξι είναι. Ρε, βλέπω ένα όχι, είναι το αυτό. Βάλε φακό, Κώστα. Κώστα, προχωράμε. Παιδιά, έχω έρθει εδώ με τους φίλους μου Μην φέρετε, Γιάννη. σχολείο. Και παιδιά, σας οκίζομαι ότι κάτι είχαμε δει εκεί πέρα στις σκάλες. Εγώ δεν το είδα, οι φίλοι μου το είδαν και είναι σαν κάτι να κουνιέται. Πριν και κατέβηκε κάτω. Εκεί, παιδιά. Εκεί πέρα. Βάλτε λίγο φακό, να δω. Μπλο, έχω χεστεί ήδη πάνω. Δεν θέλω. Μαλάκα, γιατί ζουμάρει μόνη της. Μαλάκα, ζουμάρει μόνη της. Κάνει εστίαση, ρε. Εστίαση. Γιάννη, είμαστε family friendly, όχι bad words. Ναι, αλλά γιατί κάνει εστίαση όμως. Ξέρω εγώ, πάμε. Α, είδαμε. Μάνα την Παναγία. Πάμε. Πήγαινε, Κώστα, πήγαινε με το Γιάννη που κάνει YouTube. Τι έχω, Θα βάλω και ρε, δεν πάω με τίποτα μόνος μου. Αλλά με το Γιάννη που κάνει YouTube. Πάμε Wakanda forever. Πάμε γιόλο, Γιάννη. Γιόλο, ό,τι γίνει. Έλα, γιόλο. Έχω λεφτά άμα θέλεις, εδώ. Μαλάκα. Κώστα, φώτισε και κάτω από τις σκάλες. Απ' την άλλη μεριά. Ναι.